νεύρα, δεν μίλησε κανείς. Δεν έχω νεύρα. Γιατί Που κατάφερα. αυτό προσδιορίστηκε κοντά στα 60 από μόνος του. Με τον εαυτό. Όχι, ρε παιδί μου, αλλά ένα βήμα είναι. Τι Μου το νομίζεις? πει κανένας άλλος. Καλά, ας δούμε το βίντεο. Αντί γιατί και οι κεφτέδες μου μυρίζουν. Ναι, είμαι σε ένα βήμα πριν το 60. Η ελληνική και η ξένη showbiz έχει πολλούς άντρες που πλησιάζουν τα 60, αλλά η εμφάνιση και η γοητεία τους μας κάνουν να νομίζουμε ότι είναι τουλάχιστον μια πενταετία μικρότεροι. Ο Ηλίας Ψινάκης έκανε ανατρεπτική είσοδο στον Πέτρο Κωστόπουλο πέφτοντας από ψηλά και συνέχισε τις εκπλήξεις αφού παραδέχτηκε ότι πλησιάζει τα 60, κάτι που δεν του φαίνεται καθόλου τόσο χάρη στο κέφι του όσο και στην εμφάνισή του. Ισχυρός άντρας στις εκδόσεις, στο ραδιόφωνο, τώρα και στην τηλεόραση, ο Πέτρος Κωστόπουλος παραμένει γοητευτικός χωρίς να του φαίνεται ότι πλησιάζει τα 60, αφού έχει πατήσει τα 58 και όμως είναι αδύνατος, δραστήριος και κομψός. Ο Σπύρος Παπαδόπουλος δεν έχει αλλάξει και πολύ εμφανισιακά από τότε που έπαιζε στους Απαράδεκτους ή παρουσίαζε το κόντρα πλακέ και ξεσήκωνε με το κέφι του. Στα 57 του σήμερα, 3 χρόνια πριν τα 60, είναι ένας όμορφος άντρας, δραστήριος επαγγελματικά και με μια ενέργεια στη θεατρική σκηνή που δικαίως τον βάζει στη λίστα των αιώνιων εφήβων. Γοητευτικός, έμπειρος και καταξιωμένος ηθοποιός, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από έναν 20 ή ένα 30. Σ' αγαπώ μα δεν θα έρθω να σε βρω γιατί το ξέρω. 56 στα 57 σήμερα, ο Γρηγόρης Βαλτινός έχει πρωταγωνιστήσει σε όλα τα είδη του θεάτρου και έχει διακριθεί για την ερμηνεία του σε κλασικό και σύγχρονο ρεπερτόριο, παραμένοντας ένας ωραίος άντρας, του οποίου η ηλικία σίγουρα δεν του φαίνεται. Τα χαρακτηριστικά του προσώπου του ελάχιστα έχουν αλλάξει, ενώ δεν έχει χάσει τίποτα από τη ζωντάνια του στο θέατρο. Ηθοποιός με ξεχωριστή εμφάνιση αλλά και φωνή, τον θυμόμαστε σαν αφηγητή σε πολλά έργα και κατατάσσεται στους καλλιτέχνες που παραπλανεί για την ηλικία του, αφού δύσκολα καταλαβαίνεις ότι πλησιάζει τα 60. Μεγάλη δημοσιογραφική πορεία ο Μάκης Τριανταφυλόπουλος, με το προσωπικό του στυλ να παραμένει αναλύωτο στο πέρασμα των χρόνων, με αποτέλεσμα δύσκολα κάποιος να καταλαβαίνει ότι είναι 58 ετών. Στον χώρο της ξένης showbiz τώρα, ο ηθοποιός Ντένζελ Ουάσιγκτον έχει συγκεντρώσει επένους από τους κριτικούς για τη δουλειά του στον κινηματογράφο, επένους όμως ακούει και για την εμφάνισή του, αφού έχει πατήσει τα 58 και όμως δείχνει μικρότερος. Ο Τόμ Χάνκς, με τρομερές εισπρακτικές επιτυχίες στον κινηματογράφο, στα 56 του χρόνια σήμερα δείχνει νεότερος και συνεχίζει να εντυπωσιάζει στους ρόλους του. Ο μυστηριώδης και χαμηλών τόνων Ιρλανδός ηθοποιός Λίαμ Νίσον πατάει τα 60 αλλά παραμένει σε φόρμα, κομψός και γοητευτικός, με λίγες ρετίδες στο πρόσωπο, οι οποίες βέβαια δεν μαρτυρούν και πολλά για την ηλικία του. Από τα χρόνια της νιώτης του έκανε αίσθηση, μεγάλωσε σε μια γυναικοκρατούμενη οικογένεια ανάμεσα σε 3 αδελφές και στα 9 του χρόνια ξεκίνησε το box, ενώ όσο σπούδαζε στο πανεπιστήμιο έπαιζε ποδόσφαιρο. Καλή φυσική κατάσταση λοιπόν από μικρός, την οποία διατηρεί μέχρι σήμερα, ενώ επιτυχία έχει βιώσει όχι μόνο στην επαγγελματική αλλά και στην ερωτική του ζωή, αφού στο πλευρό του έχουν σταθεί πολλές όμορφες γυναίκες. Λοιπόν, θέλω να πάω στον Βασίλη, αλλά μου στείλανε κάτι στο Twitter που μου το έχουν στείλει αρκετά παιδιά.